Καλησπέρα παιδιά, καλημέρα. Σήμερα νέο βίντεο. Δεν άργησα να βλέπετε να κάνω νέο βίντεο. Βαθμολογούμε YouTubers στα Duels. Έλληνες YouTubers στα Duels. Η ιδέα ήταν από το βίντεο για αυτούς που κράζουν. Από το βίντεο ήταν ιδέα, είχε βάλει το link στην περιγραφή. Όσοι θέλετε μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Και λοιπόν, σήμερα θα βαθμολογήσουμε, πώς το λένε, Έλληνες YouTubers στα Duels στο στυλ Embraerot. Και για όσοι δεν το ξέρουν, παίζω στο Embraerot και το σκέφτομαι να τα παρατήσω γιατί έχω βαρεθεί να παίζω πια Embraerot και μπορεί όλα αυτά τα Embraerot να τα κάνω ένα τεράστιο giveaway TikTok και YouTube. Ωραία, λοιπόν, αρχινάμε. Λοιπόν, ο Μίστερ Αντών. Λοιπόν, δεν έχω δει ποτέ να παίζει duel, οπότε εδώ. Αστρούκος. Τον ξέρω σαν YouTuber, αλλά δεν έχω δει να παίζει. Δεν το παρακολουθώ. Νομίζω δεν έχει παίξει. Πείτε μου σχόλια γιατί μπορεί να με λάθος, αλλά το βάλω στο bad. Μπορεί να έχει παίξει σχόλια. Όχι στο mid και στο bad. Ωραία. Βασίλης Gamer. Παίζει νομίζω. Το βάλουμε στο... Κοίταξε. Sorry Βασίλη, αλλά θα σε βάλω στο mid. Καλώς. Ο Λόρις παίζει Brawl Stars. Εγώ δεν έχω παίξει. Κούλης. Ο Κούλης παιδιά είναι... Τώρα μπορώ να το πω καλό. Ή στο mid ή στο good θα τον βάλω. Αλλά σκέφτομαι πιο πολύ να το βάλω στο... Το βάλουμε στο mid. Έλα, καλή θέση. Drex δεν παίζει. Κάτσε ρε. Περίμενε. Δεν είναι. Ωραία. Gattle Gaming, παιδιά. Respect στο Gattle Gaming. Έχω δει που έχει παίξει κάτι με τον Ganzer, με τον Πανόη, κάτι τέτοια. Και πολύ καλή προσπάθεια για μένα. Για μένα νομίζω είναι 100% ένα good. Faster. Αυτός τώρα λέει ότι έχει παίξει με το Sam, αλλά εμείς βαθμολογούμε duel. Τον βάλω, δεν παίζει πολύ duel, τον βάλω στο bad. Ποιος είναι αυτός, δεν το ξέρω. Παιδιά, κάποιος δεν τους ξέρω, εντάξει τι να κάνουμε. Τους βάλω εδώ. Καλά τώρα, Ganzer, έλα. Go το Ganzer. Shade Boss. Mid. Shade Lord. Κοιτάξτε. Καλός είναι ο Shade Lord, αλλά όχι τόσο καλός όσο στα duel. Πιστεύω αν είναι να το βάλω mid ή good, πιστεύω ο Shade Lord για μένα είναι ένα good. Γιατί έχω δει που παίζει. Λίγες φορές παίζει duel, αλλά εντάξει. Cost. Δεν χρειάζεται να μιλήσω. Δεν την έχω δει αυτή. Τη Μαρίζα, sorry. Σε βάλω στο δεν έχω παίξει τώρα. Τι να κάνω, sorry. Μεφίστο. Να το στο Μεφίστο. Λοιπόν, sorry Μεφίστο. Αλλά έχω δει το βίντεο που είσαι με το βίντεο και βάζεις το Divine Draco στο Μπανόι
Και αυτό είναι έγκλημα που έκανες. Γιατί ρίσκαρες το δράκο που σε κλέψει ο Βίλιο από τον πανό για εκδίκηση. Και εσύ έχασες 3-0. Οπότε με αφήσεις το sorry, αλλά καλός είσαι, αλλά καλός άνθρωπος. Στα ντουέλ όχι, μπάντε. Εντάξει, μόση ώρας. Δεν τον έχω δει να παίζει πολύ ντουέλ. Η αλήθεια είναι. Εντάξει, παίζει πολύ στη Λεμπρέιροτ, πάρα πολύ. Δεν τον έχω δει να παίζει όμως ντουελάκια. Οπότε ξέρω εγώ αν είναι να το βάλουμε στο mid. Αλλά δεν ξέρω αν έχει παίξει. Εγώ νομίζω πως έχει παίξει. Τώρα παιδιά, νομίζω μπορεί να είναι όλα λάθος. Δεν ξέρω τώρα. Δεν τον έχω δει. Θες να δω. Του μου 26, δεν το ξέρω. Ούτε κι αυτόν τον έχω δει. Παιδιά, τους περισσότερους δεν τους έχω δει. Ούτε κι αυτόν τον έχω δει. Sorry. Ούτε κι αυτόν τον έχω δει. Είσαι ωραίος την όμως. Εγκρίνω. Λοιπόν, σας υπόσχομαι ότι θα τους δω όλους αυτούς τους YouTuber και μετά θα ξανακάνουμε νέο δυναμικό βίντεο που θα τους ξέρω όλους. Wins. Κοιτάξτε. Το Wins τον έχω γνωρίσει και εγώ κοντά. Δεν παίζει στη Λεμπρέιροτ. Νομίζω παίζει πιο πολύ Rivals. Αλλά ναι. Πιο πολύ Rivals παίζει. Καλά είναι, νομίζω αυτό δεν έχω παίξει. Λοιπόν, Παναγιά μου, δεν το ξέρω καν. Sorry. Ασβέστης. Λοιπόν, ο Ασβέστης είναι και φταίς. Νουμπάς τέτοια. Αλλά έχει νικήσει τον Παρνόη 2 φορές. Λοιπόν, θα το βάλουμε στο God. Πλάκα σου να το βάλω στο God. Στο Good. Μια χαρά είναι στο Good. Λοιπόν, έχουμε τώρα τον Πανόη. Ο Πανόη είναι καλός αλλιώς, αλλά νομίζω έχει hacks. Γιατί όσες φορές έχει παίξει με το βίντεο έχει νικήσει άδικα. Και λοιπόν, παιδιά, το βίντεο σκέφτομαι να το βάλω στο bad. Γιατί είναι νουμπάς. Και ναι, αυτό ρε φίλε. Θέλω να μου πείτε ότι είναι καλό στο βίντεο. Στο mid. Έλα. Ρε, θέλω να το βγάλω. Νάτος. Παιδιά, φυσικά και κάνω πλάκα. Κάτσε, όχι ρε. Τι κάνω ρε. Στον κότ θέλω να το βάλω, περίμενα. Πλάκα σας έκανα. Έλα, W. Έλα, Νάτος. Στον κότ, γιατί είναι ο καλύτερος Έλληνας στα duels. Έχει νικήσει τον Sig XR, αυτόν του Caesar. Πώς το λένε. Λοιπόν, πάμε να σας πω ποιος έχω βάλει. Το δεν έχω παίξει, έχουμε βάλει αυτό τον Master Trades. Κάτσε, αυτός φαίνεται στη Λεμπρέιροτ, το είναι Master Trades. Για χάσε τον αλλάξουμε. Παιδιά, ναι, πρέπει να τον αλλάξουμε αυτό. Αν είναι Master στα Trades. Έλα, το βάλουμε mid. Πιστεύω δεν θα συμφωνούμε πολύ με όλα αυτά που κάνει, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Λοιπόν, αυτός εδώ δεν έχω παίξει. Αυτός εδώ με τα ροζ κόκκινα μαλλιά, δεν ξέρω τι είναι. Αυτός με τη γραβάτα δεν έχω παίξει. Wins με το W. Ωραία, κάτσε. Με το W. Αυτός με το controller, ο Drex, Marisa Gaming, Loris, Mr. Antoine.
να έχουν γνωρίσει και από κοντά αυτόν, στο αντίπαλοι για καλό. W Gamer, αλλά L στη Λεμπρέροτ. Λοιπόν, μετά στο μπαρ έχουμε βάλει το Μεφίστο για τους λόγους που είπα και πριν, που έχει χάσει Divine Draco 3,3 billion που το ρίσκαρε με τον Μπανόι. Ο Φάστε στο Band, Αστρούκο στο Band, δεν ξέρω αν έχει παίξει. Τώρα στο Mid Μεσέι είναι ο Μόσαρας, ο Master Trades, ο Βασίλης Gamer, Κούλης, όχι ο Μητσοτάκης, ο Κούλης ο YouTuber και ο Shade Boss. Στο σκαλούς έχουμε τον Gato Gaming, κοιτάξτε, Gato Gaming για μένα είναι πολύ καλός, good. Shade Lord, κοιτάξτε, δεν έρχονται πολύ, αλλά ένα good το αξίζει, εντάξει. Ασβέστης, good. Γιατί όπως το είπα πριν, συνηθίσει τον Μπανόι, κάνει προσπάθειες, αλλά ναι. Cost, τον έχω να παίζει πολύ duel, πιστεύω θέλει δουλειά να ανέβει. Όπως και το Μεφίστο, άμα θέλει να ανέβει, πρέπει να παίζει πολύ duel και με καταλαβαίνετε. Και πάνω πρέπει να παίζει δίκαια, παιδιά, δεν γιατί να έχει scripts, γιατί είμαι σίγουρος ότι έχει βάλει scripts. Και God, παιδιά, τι ανάβαζα God τώρα, ο Γκάντζαρ, God και ο Βίγιο Roblox. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Αν σας άρεσε η λίστα, γράψτε στα σχόλια. Μπείτε στο κανάλι του Βίγιο και κάντε τον όλοι μια εγγραφή. Και μπείτε στο βίντεο που βασμολογεί αυτός όλους τους καλύτερους Έλληνες YouTubers του Duels. Πάτε στην περιγραφή του και μπορείτε να το κάνετε και σε αυτό. Και πάμε έχουμε τώρα 57 ακόλουθους. Στους 70 ακόλουθους θα παίξουμε τρελό giveaway στη Λεμπρέροτ. Τα λέμε, γεια σας. Όπα, περίμενε. Τον Άλεξ κατάλαβε. Τα λέμε, γεια σας, τα λέμε στην επόμενο βίντεο. Να περνάτε πάντα καλά, να είστε χαρούμενοι, χαμογελαστοί, να κυνηγάτε τα όνειρά σας και καλή σας μέρα. Μην ξεχάσετε σαμπάκι, λαϊκάκι και τα λέμε στην επόμενο βίντεο. Άντε, γεια.